σχολεία, να κόψεις το πόδι μιας αράχνης, να το βάλεις σε ένα φάκελο, να γράψεις κύριον Υπουργών Εξωτερικών, να συμπληρώσεις τη διεύθυνση, να κατέβεις πηδώντας τη σκάλα, να ρίξεις το γράμμα στο γωνιακό ταχυδρομείο. Τι θαυμάσια σχολεία, να περπατάς στη λεωφόρο Αράγο μετρώντας τα δέντρα και σε κάθε 5 καστανιές να στέκεσαι για λίγο πάνω σε ένα μονοπόδι και να περιμένεις να κοιτάξει κάποιος και τότε να αφήσεις μια ξερή και κοφτή φωνή και να γυρνάς σαν σβούρα με τα χέρια ορθάνυχτα σαν το πουλί κακούι που θρύνει στα δέντρα του βορρά της Αργεντινής. Τι θαυμάσια σχολεία, να καθίσεις σε ένα ζαχαροπλαστείο και να ζητήσεις ζάχαρη, ξανά ζάχαρη, 3 ή 4 φορές ζάχαρη, να σχηματίσεις ένα σωρό στο κέντρο του τραπεζιού, ενώ μεγαλώνει η οργή πίσω από τους πάγκους και κάτω από τις άσπρες ποδιές και ακριβώς στο μέσο του λοφίσκου από ζάχαρη να φτύσεις μαλακά, παρακολουθώντας τη μικρή χιονοστιβάδα του σάλιου, ακούγοντας το θόρυβο από τις σπασμένες πέτρες που τη συνοδεύει και που βγαίνει από τους ξερούς λαιμούς 5 πελατών και του αφεντικού ενός ανθρώπου τίμιου κατά καιρούς. Θαυμάσια σχολεία, να πάρεις το λεωφορείο και να κατέβεις μπροστά στο Υπουργείο και χτυπώντας ό,τι βρίσκεται μπροστά σου με επίσημα έγγραφα να ανοίγεις δρόμο, αφήνοντας πίσω σου τον τελευταίο γραμματέα και να μπεις με σοβαρότητα και αυτοπεποίθηση στη μεγάλη αίθουσα με τους καθρέφτες τη στιγμή ακριβώς που κάποιος κλητήρας με γαλάζια στολή παραδίδει στον Υπουργό μια επιστολή, να τον δεις να ανοίγει το φάκελο με ένα χαρτοκόπτη ιστορικής προέλευσης, να βάζει 2 λεπτεπίλεπτα δάχτυλα και να βγάζει το πόδι της αράχνης, να το κοιτάει και τότε να μιμηθεί το βούισμα μιας μύγας και να βλέπεις πως ο Υπουργός χλωμιάζει. Θέλει να πετάξει το πόδι, μα δεν μπορεί. Το πόδι έχει μαγκωθεί πάνω του, να του γυρίζει στην πλάτη και να φεύγει σφυρίζοντας και διαδίδοντας στους διαδρόμους την παρέτηση του Υπουργού και να ξέρεις ότι την επόμενη μέρα θα εισβάλλουν οι εχθρικές στρατιές και όλα θα πάνε στο διάβολο και θα είναι μια Τρίτη ενός μονού μήνα κάποιου δίσεκτου χρόνου.